Για πες κανένα νέο. Για το κρύο. Εγώ θα σας... Είμαστε στην Πράγα, παιδιά. Η οποία μάθαμε σήμερα, αποκλειστικό, ότι είναι στην Τσεχία. Αποκλειστικό. Αυτό είναι call out. Και πάμε για breakfast. Εδώ βλέπουμε δέσποινα το κεφάλι του Κάφκα. Ναι, το οποίο θα κινηθεί σε κάποια λεπτά που δεν γνωρίζουμε ακόμα πόσα, αλλά θα κινηθεί. θα έπρεπε να είναι κινούμενο. Δεν είναι τώρα. Θέλω να το δω για να κινηθεί. Ας περιμένουμε να κινηθεί. Μαρία σου πάει πολύ το κραγιόν. Μπράβο. Περπατάμε στην νυχτερινή Πράγα και πάμε για να φάμε. Η φωνή για κάποιο λόγο αρχίζει και χαλάει για κάποιο λόγο. Σε λίγο θα γίνει Μιλάνο, νιώθω. Αχ, δεν μου αρέσω πάρα πολύ αυτή τη στιγμή. Κάνω ότι χαίρεσαι λίγο παραπάνω. Γιατί είσαι λίγο μέσα στην ξενίλα και δεν μ' άρεσε. Έτσι. Αχ, μυρίζει πάρα πολύ. Ναι, Thank you. Yes. Εγώ απλά σε ακούω. Πλά τα ποδαράκια. Εδώ γιατί είναι πράσινο. I'm making an announcement. Η Πράγα είναι πολύ όμορφη. Yes. Η Σοφία μας άφησε, καλησπέρα. Κι εγώ. Welcome to the palace. Ζέστη έχει. Jumping jacks για να το στείλω στην αδερφή μου. Να της πω βλέπεις ακόμα και εδώ. Κάνε jumping jack εδώ. Επιτοπέως. Να πω... Κρατήστε μία το χέρι. Μοσχούλα η αδερφή σου. Ναι. Να πω στη Μοσχούλα τι έφαγε. Μοσχουλά. Σαλατούλα. Έφαγα σαλατούλα. Και τώρα Μ' αρέσει που... Έγινε και εναλλαγές στα ποδιά. Ναι. Πάμε το κάνω. Περνάμε ωραία στην Πράγα. Φάγαμε, ήπιαμε και πάμε σιγά σιγά. Αυτό θα μπει στο vlog, θα τελειώσει το vlog έτσι. Καληνύχτα vlog.